Λατινή, πολύ ωραία ενέργεια. Θα βρει το στήριγμα στον Αλίπιο, γίνεται το σούτ, 1-0 η Ομόνια. Ακούμπησε. Τέλεσε ο Ασίς, ο Μαρκάσα, ο Αλαμπή θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Ό,τι είχε κάνει στην Άχνα, πανομοιότυπο γκολ. Παγιά για τον Ρουσιά, βγαίνει ο Μάστρου, πρόλαβε ο Ρουσιάς και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 3-0 η Ομόνια, με σκόρερ έναν πρώην ενωσί. Ο Γκικίεβιτς, το 1-2, ο Γκικίεβιτς απέναντι από τον Βάλε, πλασάρει και μειώνει. Η σέντρα που βγήκε ο Τέιλορ, 4-2, μειώνει η Ομόνια. Αλίπιο παίρνει φόρα, εκτελεί, 1-0 για την Ομόνια. Ο Φερνάντες εκτελεί πάνω στο τείχος, γκολ. Σκόρερ ο Γκικίεβιτς, από κοντά, 2-1 η Ομόνια. Βραζιλιάνος, καλή σέντρα, να το 1-0 που γίνεται από τον Λούκας Γκικίεβιτς. Τώρα φεύγει με προϋποθέσεις Λεάνδρο στον κενό χώρο για τον Γκικίεβιτς. Θα γυρίσει, έτοιμο γκολ, 2-0 εδώ. Στο 59 ο Βραζιλιάνος εκτελεί και ανοίγει λογαριασμό με τα αντίπαλα δίχτυα. Δοκάρι, δεν θα γίνει, τώρα θα γίνει από τον Μαρκάσα. Μαρκάσα, ανέβηκε ο Λεάνδρο, συρτή σέντρα, πλασέ και 5-0 από τον Σκέμπρι. Στην περιοχή θα γυρίσει, κεφαλιά, 1-1. Ισοφαρίζει η Ομόνια με τον... Για τον Πλατινί, παλιά, η κεφαλιά από τον Σερφά τον γκολ, 1-0. Σοφιάν Σερφά. Η Ομόνια ξανακέρδισε την μπάλα. Η πάσα για τον Πλατινί θα πλασάρει, 1-0 για την Ομόνια. Στο 11ο λεπτό της αναμέτρησης. Παρέμβαση του Ρούμπιο. Θέλει να βγάλει γρήγορα την Ομόνια μπροστά ο Ρούμπιο. Θα γυρίσει από κοντά, 2-0. Ο Λούκας Γκικίεβιτς στο 29 που έγινε από μακριά το σουτ. Φοβερό γκολ για την Ομόνια. Πανέμορφο γκολ από το 54-46. Εδώ δεν υπάρχει offside, αφήνει ο βοηθός. Φεύγει ο Γκικίεβιτς, πλασάρι, τώρα θα γίνει το 2-0. Για τον Ρουσά, ζητούν offside, αφήνει το παιχνίδι ο Χρήστου. Ρουσάς, η σέντρα πονηρή, το πλασέ 1-1. Ισοφαρίζει στο 78 με τον συνήθι ύποπτο Αντρές Σκέμπρι η Ομόνια. Έμισμα του Κυριάκου. Κεφαλιά που έγινε από κοντά, 2-1. Η Ομόνια που φέρνει τα πάνω κάτω με τον Σκέμπρι και πάλι να χτυπά στο 86. Εδώ το λάθος γίνεται, ο Ρουσάς πλασάρει για ανοίγει το σκορ. 1-0 η Ομόνια με τον ονησίφορο Ρουσά. Χτέλεσε ο Αλίπιο, η κεφαλιά, να τον γκολ, 1-0 η Ομόνια. Σκόρερ ο Αντρές Σκέμπρι. Ο Εφρέμ που εκτελεί, 1-1. Ισοφαρίζει η Ομόνια. Αυτά συμβαίνουν. Σερτζίνιο, Εφρέμ γύρισε, σούταρε, 2-1. Ο Εφρέμ που το παίρνει προσωπικά σήμερα με 2 γκολ. Ο Αλίπιο είναι αυτός που εκτελεί. Η μπάλα στα δίχτυα, εκπληκτική εκτέλεση από τον εδώ και πάλι. Δυνατή εκτέλεση. Προηγούμενη εβδομάδα αυτό κάνει και τώρα. Περνάει η μπάλα, 1-0. 1-0, δεν ξέρω αν το γκολ χρεώθηκε στον Σκέμπρι. Λιάνος θα πλασάρει. Η φάση δεν τελείωσε. Τώρα το 2-0 για την Ομόνια. Τον Εφρέμ που έκανε τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Ο Αλίπιο στο κοντρόλ, το πλασέ. Γκολ 0-1. Η Ομόνια στο 30. Όπως υπολογίζει ο Κωστένογλου. Ασίς μέσα στην περιοχή, γύρισμα, Αλίπιο γκολ, 1-0. Ανοίγει το... Η Ομόνια, Ρούπιο, το σου δυνατό γκολ. Ωραία πάσα, Γκριγκαλασβίλη, το γύρισμα, ευκαιρία, γκολ, 1-0. Να το γκολ που έψαχνε η Ομόνια, Ρομπέρτο Γκαρσία. Ανοίγει την Ομόνια, πάει απευθείας, γκολ, 2-0. Η Ομόνια καθαρίζει την πρόκριση από σήμερα. Λαουσού, Φοφανά, Γκαρσία, Φοφανά, ξανά για το 1-0 από το Ράμος. Ράμος το 8ο λεπτό κάνει το 1-0 για την Ομόνια. Ράμος ευκαιρία, ποτέ, ναι είναι το γκολ. 2-0 για την Ομόνια. Και δεξιά ο Ροψανίτσε. Καλή παλιά, το γύρισμα στην περιοχή, ευκαιρία, Ράμος στην κεφαλιά, είναι γκολ, από το Ράμος, δεύτερο τέρμα. Έχει ο Ασίς ευκαιρία για το 0-1, θα το κάνει ο Πορτογάλος, όχι η μπάλα δεν μπήκε, τώρα είναι το γκολ. Η Ομόνια ανοίγει το σκορ στο 53 και πάει στη μέταλλου Σκοπίων στο προηγούμενο γύρο. Εκτελεί ο Ράμος, πήγε ποτέ για την κεφαλιά, εδώ το γκολ, μόλις το δεύτερο λεπτό η Ομόνια παίρνει. Ασίς για τον Μαργκάσα.
Δεν συνεννοήθηκαν σωστά οι δύο Πορτογάλοι. Η μπάλα στον Βενκέρε, κάνει λάθος. Φοφανά θα τελειώσει τη φάση. Η μπάλα στα δίχτυα. Στο 59 έρχεται το δεύτερο τέρμα για την Ομόνοια, η οποία... Μεγάλη παλιά για τον Ράμος. Η κεφαλιά, το γκολ! 1-1 από τον Ποτέ τώρα. Δεν θα σηκώσει τη σημαίουλα. Χόλγκερσον, επιμένει η Ομόνοια με Γκαρσία. Το γύρισμα, ο Ποτέ 1-0. Ιδανικό ξεκίνημα για τους πράσινους με τη συμπλήρωση ενός λεπτού και κάτι στο δεύτερο λεπτό. Ράμος. Κάθε την παλιά για τον Ποτέ, απέναντι από τον Βαλβέρθ, πλασάρει 2-1 η Ομόνοια. Με τον Μίκαελ Ποτέ. Μίνα βγήκε από τον Σεράν, εδώ δεν υπάρχει offside, ο Ρουσάς πλασάρει 3-2 η Ομόνοια. Με τον Ολυσίφορο Ρουσά στο 80. Με προϋποθέσεις στην αντεπίθεση με τον Νούνο Ασίς και 4 ακόμα παίκτες να δίνουν στηρίγματα. Ο Ράμος θα κάνει και ο Ποτέ 1-0. Η σέντρα από τον Ράμος. Η ομάδα της Αθιένου βέβαια. Ο Ρουσιάς, ο Γκριγκαλασβίλη, ο Ποτέ, ευκαιρία, τρομερό γκολ! Ο Μίκαελ Ποτέ στα γενέθλιά του. Για τον Ασίς. Η σέντρα του Ασίς, ο Γκριγκαλασβίλη κατεβάζει, ο Ποτέ 1-0. Στο 31 ο συνήθις Πολύ ωραία παλιά του Καραμοτσίνο για τον Ρούμπιο που θέλει να περάσει και αποφεύγει τον Τσίνα. Ο Ρούμπιο με τα αριστερό σουτάρει, επέμβαση Μποκατίνοκ, 2-1 Φοφανά. Στο 81. Λοιπόν, Χρήστο, νομίζω ότι με ανακούφιση υποδέχθηκαν στον πάγκο της Ομόνοιας τον γκολ. Οπωσδήποτε, από τη στιγμή που αλλάξει. Η σέντρα του για τον Ποτέ, θέλησε να κατεβάσει. Ο Ποτέ εδώ θα κάνει τον γκολ. Πανέμορφο γκολ για τον Μίκαελ Ποτέ στο 1 το Ρομέρο. Εκτελεί ο Αφρικανός 1-0 για την Ομόνοια στο 18 και η Ομόνοια και πάλι μπροστά με προϋποθέσεις. Ο Κίρμ γυρίζει για τον Ποτέ, πλασάρει 2-0. Ο Μίκαελ Ποτέ διπλασιάζει τα γκολ για την Ομόνοια. Εκτελέστηκε το κόρνερ, η μπάλα πέρασε. Ακουισταπάτζε, η μπάλα στο δοκάρι, να το γκολ! Ο άνθρωπος που ξέρει να δίνει τη λύση, ο Μίκαελ Ποτέ. Στον είδε, του πέρασε την μπάλα. Νούνο Ασίς με τον Χόλγκερσον. Θα του πάρει την μπάλα όμως ο Σουηδός, θα την απομακρύνει. Οικονομίδης για την Ομόνοια που επιστρέφει. Οικονομίδης έξω από την περιοχή, επιχειρεί το σουτ. Την μπάλα γκολ! Τυράκι το αριστερό. Οικονομίδη παραδίπλα. Ο Σλοβαίνος απευθείας 1-0. Πανέμορφο γκολ από τον Άντρα Κίρμ στο 4. Ωραία η εναλλαγή της μπάλας, από κοντά ο Ποτέ, να το 2-0. Το σουτ που γίνεται κοντράρι μπάλα, επιμένει η Ομόνοια. Ρούμπιο με τα αριστερό, να το 3-0.